Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girls. Τι να σας πω τώρα για αυτό το βίντεο, Καταρχήν να σας πω ότι είναι ένα από τα πιο χαλαρωτικά βίντεο όταν το ετοιμάζαμε, όταν πλέκαμε. Είναι φανταστικό γιατί έχουμε να κάνουμε με παιδικές τσαντούλες για τις μικρές δεσποινίδες που τόσο πολύ μου το ζητάτε και έχω δει και στα social ότι σας άρεσαν πάρα πολύ. Συνδυάσαμε λοιπόν νήμα αμιγκουρούμι και τεχνική αμιγκουρούμι με τα τσαντάκια τα μικρά για μικρές δεσποινίδες. Τα κάναμε πλάτης. Όταν λέμε μικρές, σημαίνει από 3 χρονών μέχρι όσο χρόνο θέλετε φυσικά, μην το ξεχνάμε και αυτό. Δεν υπάρχει τι θα φτιάξουμε για τον εαυτό μας. Εντάξει, είναι για πιο μικρές κυρίες, αλλά ποτέ δεν ξέρεις ποιος άλλος μπορεί να θέλει να το κρατήσει. Εδώ λοιπόν έχουμε βάλει τα παιδικά λουράκια πλάτης. Είναι πιο μικρά, ρυθμιζόμενα. Φτάνουν μέχρι παιδάκι που είναι από 3 χρονών μέχρι 10, ανάλογα φυσικά και τα μεγέθη που έχουν τα παιδιά. Αν όμως το παιδάκι έχει ανάπτυξη, μπορούμε να πάρουμε τα κανονικά λουράκια που ρυθμίζονται, αυτά που βάζουμε και εμείς για τις δικές μας τσάντες. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν μαζί θα δούμε το ωραίο αυτό ελεφαντάκι. Δείτε το δυο ωραία ματάκια, δεν έχουμε βάλει τίποτε άλλο μεταλλικό επάνω, ούτε κουμποματάκι. Το έχουμε μελετήσει για να στέκεται πολύ ωραία από μόνο το καπάκι. Αν θέλετε εσείς και δεν φοβάστε για το παιδάκι, μπορεί να βάλετε και ένα μαγνητάκι ραφτό στην ωραία προβοσκίδα που έχει το ελεφαντάκι μας. Αλλά αν είναι για μικρό παιδάκι, μην βάλετε πολλά μεταλλικά. Καλύτερα να είναι μόνο το νήμα που είναι μαλακό, είναι βαμβακερό, είναι για επαφή με τα παιδάκια μας και θα το χαρούν πάρα πολύ. Λοιπόν, πέρα από το ελεφαντάκι έχετε δει ότι έχουμε δει και την αγελαδίτσα. Είναι αυτή εδώ η όμορφη. Να την, κοιτάξτε, μια τσαπίνα όμορφη αγελαδίτσα. Που το κεφαλάκι είναι από τα kit που έχουμε κάνει την αμιγκουρούμι αγελαδίτσα μαζί με το σώμα. Εδώ είναι μόνο το κεφαλάκι. Το συνδυάσαμε λοιπόν σε ένα ωραίο καπάκι. Η πλέξη στο ροζ εδώ καπάκι είναι ακριβώς η τεχνική και ο τρόπος που έχουμε κάνει την τσάντα Greg. Θα σας βάλω και το βίντεο από κάτω, θα το δείτε στο link ούτως ή άλλως. Μπορείτε να το ακολουθήσετε. Σήμερα όμως εγώ θα σας δείξω το ελεφαντάκι μας με το νήμα αμιγκουρούμι cotton. Πάμε λοιπόν να δούμε τα ωραία της υλικά και να ξεκινήσουμε αυτά τα ωραία παιδικά σακιδιάκια. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σακίδιο θα χρειαστούμε 4 γκρι το ανοιχτό, το νήμα του αμιγκουρούμι, 2 λευκά, πάλι το αμιγκουρούμι, θα χρειαστούμε βελονάκι 3,5 και 4 εργονομικό της Handybrand, ένα παιδικό λουράκι πλάτης, είναι ρυθμιζόμενα, θα τα βρείτε σε διάφορα χρωματάκια που κάνουν για παιδάκια και όπως είπα αν το παιδάκι είναι μεγαλύτερο θα μας ζητήσετε για ενήλικους τα λουράκια. Ένα πάτο 20x8, λίγο μαύρο από το αμιγκουρούμι για τα ματάκια. Εμείς θα σας το βάλουμε, είναι μέσα στο kit αυτή η ποσότητα για να μην αγοράζετε όλη την πουπίνα. Λίγη φόδρα, αυτή την ωραία γκρι που του έχει ταιριάξει ωραία. Μια μεζουρίτσα, λίγη κλωστή ραπτικής, αυτές τις nylon, τις πολύ ωραίες παιδιά κλωστές. Δοκιμάστε τις γιατί ράψιμο της φόδρας δεν κάνει άλλη κλωστή, πιστέψτε με. Ένα μάρκερ, μια βελόνα μπετονιά και το ψαλιδάκι μας. Όλα τα ωραία λοιπόν εργαλειάκια για να ξεκινήσουμε αυτή την ωραία τσαντούλα. Λοιπόν, αφήνω στην άκρη τα υλικά μου όλα. Χαμούλης θα γίνει. Δεν μπορώ να φανταστείτε πόσο χαλαρωτικό είναι να πλέκεις μια τσάντα παιδική. Σε γεμίζει χαμόγελα, μόνο αυτό θα σας πω. Λοιπόν, πάμε να δούμε καταρχήν τα ανοίγματα που θα έχει αυτή η τσάντα. Το τσαντάκι αυτό θα έχει 4 σειρές ανοίγματα, συν 5 αν το σκεφτείτε και τα πρώτα γαϊτανάκια που θα κάνουμε στον πάτο. Το ύψος του φτάνει 24 εκατοστά. Δεν είναι μεγάλη, δηλαδή το σώμα είναι 24 εκατοστά ύψος από εδώ μέχρι εδώ. Και θα το δούμε μαζί βήμα-βήμα και μετά θα δούμε και το ωραίο το καπάκι. Λοιπόν, ανοίγω το νήμα μου το αμιγκουρούμι, παίρνω το βελονάκι μου νούμερο 3,5 για την πρώτη σειρά. Εδώ. Ωραία. Και πάμε. Το κάνω γρήγορα, αυτό το ξέρουμε ούτως ή άλλως. Ξεκινάμε την πρώτη σειρά από οποιοδήποτε σημείο του πάτου. Κάνουμε τα πρώτα γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες. Εδώ θα δείτε σε πολλά βίντεο μου αυτόν τον τρόπο πώς το κάνω και πώς τελειώνει η σειρά. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Και ολοκληρώνουμε όλη τη σειρά. Λοιπόν, νομίζω ότι έχω ένα έτοιμο. Να σας το ξεκινήσω εδώ για να δούμε και τα ανοίγματά του. Εσείς θα μου προχωρήσετε όλη τη σειρά εδώ
Θα αφήσω αυτό το πάτο στην άκρη και πάμε τώρα να δούμε τις 4 σειρές ανοιγμάτων. Ξεκινάμε πάντα τα ανοίγματα από αυτή τη σειρά. Σε αυτή τη τσαντούλα θα κλείνουμε σε κάθε σειρά και στα ανοίγματα ακόμα και πάμε να το δούμε βήμα-βήμα μαζί. Αλλάζουμε βελονάκι, ξεχάστηκα. Νούμερο 4 εργονομικό της Hadibrand. Γιατί είναι τσάντα, δεν χρειάζεται να το πλέξουμε το αμιγκουρούμι, το νήμα με 3 ή 3,5. Οι τσαντούλες θέλουν να πλεχτούν λίγο με μεγαλύτερο βελονάκι. Άλλο τα κουκλάκια, άλλο η τσάντα. Λοιπόν, εδώ, στο κέντρο. Ξεκινάμε να βάλουμε τα ανοίγματά μας. Πρώτη σειρά. Θα βάλουμε στην πρώτη σειρά 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι βάσης. Εδώ. 2, πάμε στο επόμενο και κάνουμε άλλα 2. Ένα άριχτο στο δεύτερο θυλάκι, δεύτερο στο ίδιο θυλάκι. Δύο άριχτα λοιπόν σε κάθε θυλάκι βάσης για την πρώτη σειρά. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Δύο άριχτα σε κάθε θυλάκι. Πάμε τώρα 2. Έκανα και το δεύτερο. Πάμε λιγάκι να δούμε το κλείσιμο που προτιμάμε σε αυτή τη σειρά. Θα μου πάρετε καταρχήν το μάρκερ, ειδικά αν είστε καινούριες και ξεκινάτε τώρα και όλα αυτά. Λοιπόν, το κλείσιμο που θέλω να κάνετε σε κάθε σειρά είναι αυτό. Σηκώνουμε λίγο το θυλάκι, το μεγαλώνουμε, βγάζουμε το βελονάκι μας. Έχουμε εδώ το πρώτο θυλάκι που ξεκινάει η σειρά μας. Πάμε στο πίσω νεύρο. Βάζουμε εδώ το θυλάκι που είχαμε αφήσει σε αναμονή και κλείνουμε με ένα βουβό με αυτόν τον τρόπο. Φύγουμε λίγο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα μου βάλετε ένα μάρκερ εδώ που σηκώσατε το γαϊτανάκι στο βουβό για να είστε σίγουρες πού ξεκινάει η σειρά για να μην κάνουμε σημαδάκια. Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα. Δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Σε αυτή τη σειρά θα είναι τα ανοίγματα μόνο στις γωνίες. Και πάμε. Βάζουμε λοιπόν ένα άριχτο εδώ στο πρώτο θυλάκι. Ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Ένα άριχτο στο επόμενο εδώ θυλάκι και φτάσαμε στη γωνία. Η γωνία, αν τη δείτε, έχει 3 θυλάκια. 1, 2, 3. Θα πάμε κι εμείς λοιπόν και θα κάνουμε τώρα 2, 1, 2. Τα ανοίγματά μας λοιπόν. 2 άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. Ένα άριχτο στο μεσαίο θυλάκι της γωνίας. 2 άριχτα ξανά στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και επαναλαμβάνουμε τα ανοίγματα που κάναμε στη γωνία σε κάθε γωνία και στις 4 γωνίες δηλαδή. Ελάτε να τελειώσουμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Κλείνουμε με το γνωστό τρόπο που είδαμε, θα το δούμε και εδώ λίγο αναλυτικά για να σας βοηθήσω. Πάμε στο πρώτο θυλάκι της σειράς εδώ. Βάζουμε το βελονάκι μας στο ένα νεύρο. Το θυλάκι που είναι σε αναμονή.
Τραβάμε και κλείνουμε το βουβό μας με αυτόν τον τρόπο. Ορίστε. Τραβάμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μέσα στο ίδιο εδώ θυλάκι κάνουμε και το πρώτο άριχτο. Σε αυτό το σημείο εδώ. Σας βάλω εδώ το πρώτο μάρκερ ξανά. Βάλτε το στο πρώτο θυλάκι ή όπως εσάς σας βολεύει, δείτε το εσείς, για να είμαστε σίγουροι που ξεκινάμε. Η τρίτη σειρά ανοιγμάτων τώρα είναι επανάληψη της δεύτερης. Κάνουμε από ένα άριχτο πέρα από τα 3 θυλάκια της γωνίας που θα κάνουμε 2, 1, 2. Πάμε. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Φτάσαμε στη γωνία μας, να ανοίξω λίγο το νήμα μου, κορίτσια. Στο πρώτο θυλάκι εδώ της γωνίας, από τα 3 θα βάλουμε 2, έχω βάλει ήδη το 1. Τα ανοίγματα λοιπόν και εδώ είναι 2, 1, 2. 1 στο μεσαίο θυλάκι της γωνίας και 2 πάλι άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη γωνία που θα κάνουμε επανάληψη τα ανοίγματα, 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο σε κάθε γωνία και κλείνουμε πάλι τη σειρά μας. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ. Ανοίγουμε πάλι το θυλάκι μας. Κλείνουμε με τον γνωστό τρόπο. Και σηκώνουμε και ένα γαϊτανάκι. Και κάνουμε το πρώτο μας άριχτο εδώ στο θυλάκι που κάναμε και το βουβό. Εδώ. Και τις 2 γραμμούλες πάντα, έτσι. Λοιπόν, να σας βγάλω και το μάρκερ και πάμε να δούμε, κορίτσια. Φτάσαμε στην τέταρτη σειρά ανοιγμάτων και τελευταία για άνοιγμα. Θα αρχίσουμε να πλέκουμε την τσαντούλα μας μετά. Λοιπόν, στην τέταρτη σειρά κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και στο μεσαίο της γωνίας, στο κεντρικό θα κάνουμε 2 άριχτα. Και είναι και οι μόνες αυξήσεις για αυτή τη σειρά. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Ψάξτε εδώ κάνοντας έτσι τον πάτο και τη μητούλα και δείτε ποιο είναι το κεντρικό. Ή αλλιώς με ένα μάρκερ από την προηγούμενη σειρά. Εγώ θα το βάλω εδώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. 2 άριχτα στο μεσαίο θυλάκι της γωνίας και συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και επαναλαμβάνουμε τα 2 άριχτα στο μεσαίο κάθε γωνίας. Είναι η τέταρτη σειρά ανοιγμάτων και τελειώσαμε με τα ανοίγματα. Θέλω να σας πω ότι αυτό το νήμα πλέκεται πάρα πολύ εύκολα, γλιστράει στο βελονάκι, είναι πάρα πολύ καλό και θα δείτε πόσο στακάτι θα γίνει η τσάντα και ας είναι μαλακό. Σας έχω επιλέξει μια φανταστική πλέξη που θα στέκεται χωρίς να χρειάζεται πολλά στακαρίσματα για τα μικρά μας κοριτσάκια. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων, επαναλαμβάνοντας όπως είπα τα 2 άριχτα στο μεσαίο της γωνίας.
Πάει λοιπόν και η 4η σειρά ανοιγμάτων. Τελειώσαμε με τα ανοίγματα, κορίτσια μου. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε πάλι το κλείσιμό μας. Η επόμενη σειρά θα είναι μόνο άριχτα. Κλείνουμε, σηκώνουμε. Θα σας βγάλω πάλι το μάρκερ, θα το βάλω πάλι εδώ. Κάντε το κι εσείς, θα σας βοηθήσει να μην μου κάνετε λάθος. Λοιπόν, προχωράμε σε αυτή τη σειρά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για να προχωρήσουμε μετά από πάνω στην μπλέξη μας. Εδώ, ένα θυλάκι, θα δείτε τα ανοίγματα σας τα κάνω τόσο αναλυτικά και σας δείχνω τα 4 σειρές, δεν τα κάνω σε 1 και 2 σειρές, για να είμαστε σίγουροι ότι θα φορμάρει και θα βγει το σακιδιάκι έτσι όπως το θέλουμε. Να κάθεται χωρίς να έχει πολλά πλέγματα μέσα στα καρίσματα και αυτά και να σταθεί ωραία η πλέξη. Κάτι άλλο πολύ ωραίο με τα ανοίγματα που είναι σε πολλές σειρές είναι ότι αν κάνετε λάθος ξυλώνετε μία σειρά. Το βλέπετε δηλαδή. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν πια στην 5η σειρά χωρίς ανοίγματα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για να προχωρήσουμε στην επόμενη σειρά με την μπλέξη μας. Ελάτε να ολοκληρώσουμε αυτή τη σειρά με τα άριχτα. Εδώ. Είναι η 5η σειρά, δεν κάναμε ανοίγματα. Κάνουμε το γνωστό μας κλείσιμο. Εδώ. Άλλο το μάρκερ. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και από εδώ και πέρα ξεκινάει η πλέξη μας. Η πλέξη, όπως βλέπετε και στο έτοιμο εδώ σακίδιο, είναι μία πλέξη, ένα άριχτο, αλλά μπαίνουμε στο νεύρο της τσάντας. Φαίνεται στο σωματάκι μόνο, βλέπετε εδώ. Όλο αυτό το εφέ που κάνει το άριχτο σημαίνει ότι μπαίνουμε μέσα στο νεύρο. Πάμε να το δούμε μαζί. Εδώ είναι το πρώτο μας άριχτο. Θα μπούμε εδώ, κάτω. Θα βάλω πάλι το μάρκερ, να ξέρουμε ότι αυτό ήταν το πρώτο θυλάκι που δημιουργήσαμε. Και πάμε λίγο να δούμε την πλέξη μας πιο αναλυτικά. Λοιπόν, εδώ είναι το θυλάκι. Δεν θα μπούμε εδώ μέσα, όπως είναι το κλασικό άριχτο. Θα πάμε εδώ κάτω που δημιουργούνται 2 νεύρα, 2 γραμμούλες. Τις βλέπετε, εδώ είναι το θυλάκι, εδώ. Θα μπω μέσα και θα ολοκληρώσω το άριχτό μου. Έχω 2 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, το κλείνω. Και αυτή την πλέξη θα έχουμε από εδώ και πέρα για κάθε σειρά. Εδώ είναι το θυλάκι μου, εδώ είναι τα 2 νεύρα. Μπαίνω μέσα και ολοκληρώνω το άριχτο. Θυλάκι, από κάτω το θυλάκι στα νεύρα. Εδώ πάλι η πρώτη σειρά μπορεί να σας φαίνεται λίγο πιο σφιχτή γιατί πλέκατε άριχτο πριν. Πάμε να το δούμε μερικές φορές ακόμα. Εδώ κάτω. Άμεσα. Εδώ. Δείτε γιατί πήγε το βελονάκι μου αλλού. Η επόμενη σειρά θα είναι ακόμα πιο εύκολη γιατί θα έχουμε φτιάξει το έδαφος με την πλέξη. Εδώ κάτω στα νεύρα. Εδώ. Πάμε πάλι, εδώ είναι το θυλάκι μας. Εδώ είναι τα 2 νεύρα που δημιουργεί το θυλάκι. Τα βλέπετε, η ρίζα του, η βάση του, όπως θέλετε. Μπαίνουμε εδώ. Κάτω, εδώ. Με προσοχή. Πάμε πάλι, είμαστε εδώ.
δείτε πόσο στα κάτω θα βγει το σακιτιάκι με αυτόν τον τρόπο. Είναι ωραία πλέξη και για τσάντα, και για μεγάλη τσάντα εννοώ, οποιαδήποτε τσάντα. Δείχνει πολύ ωραίο το εφέ, είναι σαν να είναι βελόνες πλεγμένο κάπως. Εδώ πάλι στα νεύρα. Κάτω. Άλλη μία φορά να το δείτε, θυλάκι είναι εδώ, δεν μπαίνουμε εδώ. Έχουμε αυτά τα δύο νεύρα εδώ, θα μπούμε εδώ με προσοχή το βελονάκι, από κάτω, όσο πιο αργά μπορώ για να το δείτε και ολοκληρώνουμε έτσι όλη την κυκλική σειρά και στην επόμενη αλλάζουμε χρώμα νήματος. Είναι 2 σειρές και αλλαγή χρώματος. Εδώ αυτή τη στιγμή, αν το σκεφτείτε, κάνω τη δεύτερη σειρά. Έχουμε κάνει 4 φορές τα ανοίγματα, τις αφήνουμε αυτές λοιπόν. Έχω φτιάξει μία σειρά με άριχτα και τώρα ολοκληρώνω την δεύτερη σειρά με την πλέξη. Εντάξει, την ολοκληρώνουμε και θα δούμε μαζί πώς θα κάνουμε την αλλαγή του χρώματος. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε τη σειρά αυτή την πρώτη με την πλέξη μας και να πάμε μαζί να κάνουμε αλλαγή χρώματος. Είδατε πόσο χαίρομαι την αλλαγή χρώματος. Θέλω ένα καινούριο χρώμα, ρε κορίτσια πια. Τόση ώρα γκρι. Λοιπόν, εδώ κλείνουμε με το γνωστό τρόπο πάλι. Αφήνω το θυλάκι, παίρνω εδώ το θυλάκι μου. Κλείνουμε με βουβό και πάμε εδώ να κάνουμε λίγο την αλλαγή. Λοιπόν, θα ανοίξω το λευκό, το αμιγκουρούμι, παμπακερό, ωραίο νήμα, είναι 100 γραμμάρια, ωραίο για κουκλάκια, αλλά από ό,τι βλέπετε και για τσαντάκια. Πολύ μου αρέσει αυτό που είπα. Λοιπόν, ανοίγω αρκετό και πάμε τώρα να κάνουμε την αλλαγή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα σηκώσω το γαϊτανάκι στον αέρα με το λευκό. Λίγο το γκρι και ξεκινάμε και πλέκουμε όπως είπαμε και στην από κάτω σειρά. Το άριχτο μέσα στα νεύρα. Εδώ. Βάζω πάλι το μάρκερ. Και τώρα σας είναι εύκολο από εδώ και πέρα γιατί θα αλλάξει χρώμα και θα βλέπετε. Το αφήνω. Αν χρειάζεστε βοήθεια συνεχίζετε και βάζετε το μάρκερ στο πρώτο άριχτο που δημιουργείτε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο, μπαίνουμε εδώ στο νεύρο που τώρα πια θα είναι και πιο εύκολο για σας. Δεν τραβάτε μαζί το νήμα, δεν χρειάζεται, καταρχήν θα χαλάσετε πολύ νήμα. Κάθε φορά που τελειώνει ο κύκλος και θα χρειαστεί να κάνετε αλλαγή, το νήμα, το γκρι θα είναι πια σε αναμονή. Βλέπετε, μπαίνουμε εδώ, εδώ είναι το θυλάκι και μπαίνουμε εδώ κάτω στα νεύρα. Εδώ. Βγαίνει πάρα πολύ στακάτη αυτή η πλέξη, θα το δείτε κι εσείς. Εδώ είναι το θυλάκι μου, πάω από κάτω. Εδώ το θυλάκι, εγώ πάω εδώ μέσα στα νεύρα. Το δείχνω όσο πιο αργά μπορώ, εδώ. Άρχισε να μπει, εκεί. Είναι μέχρι να το βρει στο κόλπο. Εγώ εδώ έχω επιλέξει και σας έχω κάνει 3 σειρές από κάθε χρώμα. 3 σειρές με λευκό, 3 σειρές με γκρι, μέχρι να φτάσουμε 24 εκατοστά και όπου τελειώσει, δεν σας πειράζει αυτό. Εσείς μπορεί να αποφασίσετε όμως να κάνετε 2 σειρές, 4 σειρές από κάθε χρώμα, μπορεί να μην είναι ίδιες, να είναι 3 σειρές στο λευκό, 2 σειρές στο γκρι, ανάλογα πώς θέλετε να φαίνεται.
Βλέπετε, μπαίνουμε μέσα και συνεχίζουμε έτσι λοιπόν κυκλικά μέχρι να σηκώσουμε το καλαθάκι στα 24 εκατοστά. Λοιπόν, τι κάναμε, πάμε λίγο να τα μαζέψουμε. 4 σειρές ανοίγματα με το γκρι. 2 σειρές μετά τα ανοίγματα με γκρι και από εκεί και πέρα επαναλαμβάνουμε 3 σειρές για κάθε χρώμα, όπως φαίνεται και εδώ. Βλέπετε, πρώτη σειρά με 3, 3, 3, 3 μέχρι να φτάσουμε 24 εκατοστά και να σας το δείξω λιγάκι και στο έτοιμο για να δείτε τι ομορφιά είναι. Τι κουκλίστικο πραγματάκι ωραίο είναι αυτό. Μη σας πω, εδώ τα αγόρια μου είπαν ότι και ένα αγοράκι μπορεί να κρατήσει το ελεφαντάκι. Έτσι μου είπανε, ότι θα είναι πολύ ωραίο. Φυσικά μπορούμε να αλλάξουμε το καπάκι και να είναι ελεφαντάκι, να είναι κάτι άλλο. Πάντως μπορείτε να κάνετε αυτό το σακιδιάκι και να αποφασίσετε μπροστά να κάνετε ένα άλλο καπάκι. Θα μπορούσα να έχω εδώ το καπάκι με την αγελαδίτσα, θα μπορούσα να έχω το μαϊμουδάκι, το κεφαλάκι, το θυμάστε το Μιχαλιό, το ωραίο το μιγκουρούμι. Αυτό. Πάμε όμως στο καλαθάκι μας. Τι έχω προτιμήσει σε αυτό το σακιδιάκι? Έχω κλείσει επάνω με την τεχνική που το λένε κάβουρα. Δεν γνωρίζω γιατί, θα το πούμε κι εμείς κάβουρα. Αυτό εδώ. Μου άρεσε για να κλείσει καλύτερα το τελείωμα της τσάντας. Πάμε να σας το δείξω και αυτό, να το μάθουμε, να το ξέρουμε. Προσέχτε. Εδώ έχω φτάσει στο τέλος, έχω κάνει ήδη λίγο, θα σας το δείξω. Θα το βάλω κάτω για να βολεύει την κάμερα. Εδώ. Ο κάβουρας λοιπόν τι είναι? Πάμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και κάνουμε μετά ένα βουβό στο επόμενο θυλάκι. Εδώ. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, βουβό στο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας. Ένα γαϊτανάκι και βουβό. Εδώ. Ένα γαϊτανάκι και πάλι βουβό και αυτός είναι ο κάβουρας που είναι πολύ ωραίο κλείσιμο για πάρα πολλών ειδών τσαντούλες αν θέλετε να το δοκιμάσετε. Μ' αρέσει πολύ αυτή η τεχνική. Λοιπόν, και προχωράμε. Δείτε τι ωραίο και δαντελωτό βγαίνει και βγαίνει πιο όμορφο και ταιριάζει με τα παιδικά σακίδια. Αυτό λοιπόν θα μου το ολοκληρώσετε. Το επόμενο βηματάκι που έχετε να κάνετε σε αυτό εδώ το ωραίο καλαθάκι είναι να μου βάλετε τη φόδρα με τον τρόπο που σας δείχνω στο βίντεο για τις φόδρες. Η φόδρα δηλαδή καλαθάκι. Διαλέξτε μια ωραία λονέτα στα κάτι από τη Handybrand. Αν όχι τόσο γυαλιστερή, γι' αυτό λέω τις λονέτες που είναι ωραίο ύφασμα, κορίτσια. Είναι από τα πιο ωραία υφάσματα, είναι ειδικά για τσάντες και γενικά για αξεσουάρ. Λοιπόν, πάμε τώρα όμως στο επόμενό μας βήμα που είναι πώς θα φτιάξουμε αυτή την ωραία φατσούλα και θα τη βάλουμε πάνω στο σακίδιο. Είστε έτοιμες να ξεκινήσουμε το ελεφαντάκι μας? Λοιπόν, το ελεφαντάκι το ξεκινάμε από το πίσω σημείο και χωριστά από το σώμα της τσάντας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστεί να βάλουμε 34 θυλάκια συν 1. 1, 2, 3, 4, 5, 30, 31, 32, 33, 34 συν 1. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε κάνει το μήκος που θα είναι εδώ το ελεφαντάκι μας. Πάμε λοιπόν. Συνεχίζουμε με άριχτα για 7 συνεχόμενες σειρές. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και μετρήστε μου για 7 σειρές ή αν θέλετε αλλιώς για 4 εκατοστά πάνω κάτω. Θα σας μιλήσω με σειρές γιατί φαντάζομαι με το νήμα αμιγκουρούμι θα μου το κάνετε το ελεφαντάκι. Αλλά θα σας πω και λίγο και τα εκατοστά μήπως δοκιμάσετε και με άλλο νήμα της Handybrand. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτό το τρόπο 7 σειρές, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι με το γνωστό τρόπο πώς πλέκουμε ευθεία. Στην 7η σειρά και πάνω θα ξεκινήσουμε τις αυξήσεις και πάμε λίγο γιατί σας έχω ετοιμάσει το κομμάτι αυτό με τις 7 σειρές. Εδώ το αφήνω στην άκρη. Λοιπόν, έχω πλέξει λοιπόν από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και πάμε λιγάκι να σας δείξω από εδώ και πέρα τι κάνουμε. Είμαστε σε αυτό το σημείο, είναι η 7η σειρά και πάμε τώρα να δούμε αυξήσεις που πρέπει να γίνουν για να βγει το κεφαλάκι για το ελεφαντάκι. Λοιπόν, στην επόμενη σειρά, στην 8η, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε και βάζουμε μία αύξηση στο πρώτο θυλάκι.
Δηλαδή κάνουμε 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι που έχει σειρά. 1 και ένα δεύτερο άριχτο, εδώ, στο ίδιο θυλάκι. Συνεχίζουμε και πλέκουμε όλη τη σειρά άριχτο, κανονικό, μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο θυλάκι που θα βάλουμε πάλι αύξηση. Και στο τελευταίο άριχτο λοιπόν στην 8η σειρά βάζουμε πάλι 2 άριχτα για να γίνει και η αύξηση που πρέπει να γίνει στο τέλος της σειράς. Λοιπόν, εδώ είμαστε, 8η σειρά. Πάμε στην 9η σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και η επόμενη σειρά είναι ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Δεν θα μου βάλετε αυξήσεις λοιπόν. Τα 34 θυλάκια τα κάναμε 36 και 36 θυλάκια θα βάλουμε από ένα άριχτο στην 9η σειρά που φτιάχνω τώρα. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε την 9η σειρά που δεν έχει ανοίγματα όπως είπαμε. Εδώ. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ήρθε η ώρα να γυρίσουμε το πλεκτό μας και να ξεκινήσουμε τη 10η σειρά, που και στη 10η σειρά έχουμε πάλι ανοίγματα. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Πάλι 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι εδώ, για να μπει από μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος. Και δεν έχουμε και άλλη αύξηση μετά, κορίτσια. Αυτές ήταν οι αυξήσεις. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Είμαι στη 10η σειρά, μου προχωράτε με ένα άριχτο και μου κάνετε επανάληψη αυτό που σας έδειξα στην 8η σειρά, με αυξήσεις μία στην αρχή και μία στο τέλος. Δηλαδή 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι, 2 άριχτα στο τελικό θυλάκι. Πάμε πάλι να σας βγάλω το κομμάτι που έχω τελειώσει τις αυξήσεις και όλα τα υπόλοιπα πριν ξεκινήσω τις μειώσεις. Λοιπόν, και να σας εξηγήσω και εδώ τι έχουμε κάνει για να το καταλάβετε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με 34 θυλάκια συν 1. Οι τελικές διαστάσεις όταν το πλέκουμε είναι περίπου 22 το καπάκι, το πίσω μέρος, αυτό εδώ δηλαδή. Έτσι ώστε να ραφτεί ωραία πάνω στο καλαθάκι. Αν μου μετρήσετε σωστά θα σας βγούνε. Κάναμε 7 σειρές λοιπόν με άριχτα. Ξεκίνησα στην 8η και σας έβαλα αυξήσεις, μία εδώ και μία εδώ. Η 9η δεν είχε αύξηση, η 10η είχε πάλι αύξηση, μία στην αρχή, μία στο τέλος. Και από εκεί και πέρα έχουμε 11 σειρά μέχρι και τη 17η, κοιτάω και λίγο δεξιά γιατί έχω σημειωμένα τα νούμερα, μην κάνω κανένα λάθος και σας πω λάθος. Από την 11η σειρά μέχρι τη 17η συνεχίζουμε με άριχτα και μόνο. Που σημαίνει θα φτάσουμε να έχουμε 38 θυλάκια. Για μετρήστε το να δείτε. 34, αυξήσεις 2 φορές, 38 θυλάκια. Σε αυτό το σημείο ξεκινάνε οι μειώσεις για να φτιάξουμε την προβοσκίδα, την ωραία φατσούλα από το ελεφαντάκι μας. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα κάνουμε τις μειώσεις μας. Βλέπετε πόσα γκρία έχω φτιάξει, έχω ανοίξει για να σας τα δείξω όλα τα βηματάκια, όλα. Πάμε.
Είμαστε στη 17η λοιπόν σειρά. Εδώ. Καθίστε να το δείτε από την αρχή εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και γυρνάμε το πλεκτό μας. Και για να σας πω τώρα, για τις επόμενες 13 σειρές θα γίνονται μειώσεις σε κάθε σειρά. Μία στην αρχή και μία στο τέλος. Μέχρι να φτάσουμε τα 38 θυλάκια να γίνουν 12. Εσείς προχωράτε κανονικά μείωση σε κάθε σειρά. Είναι πολύ εύκολο, κορίτσια, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη μείωση που προτιμάμε να κάνουμε, γιατί είναι πολύ ωραία και την έχουμε ξαναδεί. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι εδώ. Παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Σας το έχω δείξει και στο βίντεο με τα αμιγκουρούμι αυτό. Μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα. Έχουμε 3 και τα κλείνουμε όλα μαζί. Φτιάξαμε την πρώτη μείωσή μας λοιπόν. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Και θα επαναλάβουμε τη μείωση στο τέλος της σειράς. Κάνουμε όλο το θυλάκι μαζί, κάνουμε ένα κλασικό άριχτο. Κάτι άλλο που θέλω να σας πω, αν πλέκετε πολύ αραιά ή αν πλέκετε πολύ σφιχτά μάλλον μπορεί να έχετε θέμα, να πάρετε το 4,5 βελονάκι που είναι μεγάλο σχετικά. Προτιμήστε το 4. Το νήμα αμιγκουρούμι είναι λεπτό για το 4. Εδώ λοιπόν να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά με μειώσεις. Είναι η πρώτη από τις 13 αν θυμάστε, ναι. Τι είναι 13 σειρές μειώσεις, κορίτσια, τι είναι, τίποτα μπροστά σε ένα ελεφαντάκι. Λοιπόν, αφήνουμε τα 2 τελευταία. Πλέκω και εδώ με ένα άριχτο και έχω 2 τελευταία. Πάμε να δούμε τη γνωστή μείωση που έχουμε μάθει. Μπαίνω στο προτελευταίο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω στο βελονάκι μου. Πάω στο τελευταίο θυλάκι, ξαναπαίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου και τα κλείνω όλα μαζί. Συνεχίζουμε σε κάθε σειρά λοιπόν με μία μείωση στην αρχή της σειράς και στο τέλος. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ελάτε να το κάνουμε άλλη μία φορά. 2 θυλάκια, εδώ το πρώτο και το δεύτερο, μπαίνω στο πρώτο, παίρνω νήμα, το κρατάω στο βελονάκι μου, μπαίνω στο δεύτερο, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Και τσουπ, έγινε και η δεύτερη μείωση, στη δεύτερη σειρά εννοώ, η πρώτη μείωση στη δεύτερη σειρά. Συγγνώμη, τα μπέρδεψα λίγο. Λοιπόν, πάμε, κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέχρι να επαναλάβουμε τη μείωση στο τέλος της σειράς, στα 2 τελευταία θυλάκια. Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο για 13 σειρές, κορίτσια. 13 σειρές, ειδικά με αυτό το νήμα. Μη σας λέω εκατοστά, είναι καλύτερα σειρές. Ελάτε να το δείτε λιγάκι τελειωμένο για να καταλάβετε τι εννοώ. Εδώ είμαστε λοιπόν, βλέπετε? Έτσι είναι κανονικά το κεφαλάκι, πλέκουμε όμως από αυτή την πλευρά. Έχουμε φτάσει λοιπόν σε αυτό το σημείο που, όπως είπαμε, είναι οι μειώσεις 13 σειρές ή αλλιώς τα 38 θυλάκια να φτάσουν να είναι 12. Θέλουμε λοιπόν εδώ να έχουμε 12 θυλάκια που θα ξεκινήσουμε αυτή την ωραία προβοσκίδα. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Σε αυτό το σημείο θα μου κόψετε το νηματάκι σας. Λοιπόν, κόβουμε, φτιάχνουμε εδώ ωραία ωραία, παίρνουμε τη βελόνα μπετονιά και το στερεώνουμε πίσω, ούτως ή άλλως θα μπει φόδρα και στο καπάκι, είναι ωραίο για τα παιδάκια μας. Στερεώνεται σε κάποιο σημείο, εδώ, θα το στερεώσω πρόχειρα εγώ για να προχωρήσω, εσείς θα μου το στερεώσετε πολύ καλύτερα από μένα. Λοιπόν, και πάμε να σας πω εδώ 2-3 κολπάκια τώρα για να σας βγει ωραία και όμορφα. Ποιο από όλα τα νήματα να πάρω? Αυτό θα μου φτάσει κιόλας. Τι λέτε εσείς? Λοιπόν, έχω λίγο τις σημειώσεις εδώ για να τις δούμε και μαζί.
Θα κάνουμε αυτή τη στιγμή 15 σειρούλες. Ναι και όμως, η προβοσκίδα μας είναι 15 σειρές. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε. 12 θυλάκια. Θέλω να αφήσετε, θα πλέξουμε τα 8. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα αφήσουμε 2 στην αρχή και 2 στο τέλος άπλεκα. Αυτή είναι η καλή μας, γυρνάω από την ανάποδη το πλεκτό μου. Θα αφήσω τα 2 εδώ θυλάκια όπως και στο τέλος και θα πλέξω τα 8 από τα 12. Άρα, 1-2 το αφήνω, ξεκινάω εδώ. Πιάνω το νήμα μου. Εδώ. Και ξεκινάω εδώ και κάνω πάλι εκεί που έκανα το βουβό το πρώτο μου άριχτο. Δεν θέλουμε να χάσουμε κανένα θυλάκι. Θέλουμε 8 άριχτα να πλέξουμε. 1, δεύτερο άριχτο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο άριχτο, έβδομο και 8. Όπως είπαμε, τα 2 τελευταία τα αφήνουμε. Για να ξέρετε, εδώ θα μπουν οι χαβλιόδοντες, γι' αυτό το αφήνουμε. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζω και κάνω από ένα άριχτο στα 8 θυλάκια που έχω για 4 σειρές. Προσέχτε να μην φάτε κανένα. 4 σειρές λοιπόν από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ είναι και η 4η σειρά, με από 8 άριχτα η κάθε σειρά. Και ξεκινάμε τώρα την 5η και κάνουμε μειώσεις. Από τα 8 θα φτάσουμε στα 6 λοιπόν φυλάκια. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας. Τη γνωστή μείωση, παίρνουμε νήμα στο πρώτο θυλάκι, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάμε. Έχουμε 3 στο βελονάκι και τα κλείνουμε όλα μαζί. Θέλουμε τα 8 θυλάκια να γίνουν 6. Λοιπόν, στα 2 τελευταία κάνουμε πάλι μείωση, κρατάμε. Μπαίνουμε στο τελευταίο θυλάκι, ξαναπαίρνουμε νήμα, κρατάμε 3, τα κλείνουμε. Και τέλος, έχουμε λοιπόν 6 θυλάκια από εδώ και πέρα. 6η λοιπόν, 7η και 8η σειρά κάνουμε από ένα θυλάκι και θα έχουμε 6 άριχτα. Πάμε λιγάκι να τη δούμε την προβοσκίδα όμως και στο έτοιμο, να δείτε. Είναι πολύ απλό, παιδιά, δεν είναι κάτι δύσκολο. Υπάρχουν και οι οδηγίες στη Handybrand για αυτό το λόγο. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει εδώ? Έχουμε κόψει το νήμα σε αυτό το σημείο. Έχουμε τα 12 θυλάκια που ήταν μέχρι εδώ, τα κάναμε 8 και έχουμε ξεκινήσει και έχουμε πλέξει 4 σειρές από 8 άριχτα, 1, 2, 3, 4. Στην 5η κάναμε μείωση, θα συνεχίσουμε 6η, 7η και 8η να πλέκουμε τα 6 άριχτα που έχουμε φτάσει. Άρα, 5η μείωση και τα 8 γίνανε 6. 6η, 7η, 8η σειρά πλέκουμε από ένα άριχτο στα 6 θυλάκια που έχουμε. Στην 9η σειρά κάνουμε πάλι μείωση και γίνονται 4 τα θυλάκια από 6. Πλέκουμε μετά 10η, 11η από 4 θυλάκια, ένα άριχτο εννοείται σε κάθε θυλάκι. Στην 12η σειρά κάνουμε πάλι μείωση και φτάνουν στα 2 θυλάκια, εδώ κάτω στη μουσουδίτσα. Λοιπόν, και μένουν μετά 2 σειρές, 13 και 15, που πλέκουμε από 2 άριχτα για να φτάσει να στενέψει σε αυτό το σημείο. Δεν ήταν και δύσκολο. Δεύτερον, το καπάκι, όπως πάντα, η Handybrand σας το έχει κάνει σε σχεδιάγραμμα που θα το ζητήσετε μαζί με τα kit. Και έτσι θα είναι και πιο εύκολο να διαβάζετε και να κάνετε ένα ωραίο τέτοιο κουκλάκι. Λοιπόν, βάζω την τσάντα στη θέση της και πάμε λιγάκι να σας ξεκινήσω. Τι να σας ξεκινήσω τώρα, το χαβλιόδοντα ή το αυτάκι? Τι λένε τα αγόρια μου? Εγώ λέω να πάμε με το χαβλιόδοντα, να αλλάξουμε και χρώμα, να πάμε στα λευκά. Ναι,
Πάμε λοιπόν να το δούμε. Ελάτε να τα δείτε και έτοιμα, που τα έχω ετοιμάσει εδώ, να δείτε τι όμορφα, τι γλυκά είναι, τι ωραία. Μην σας πω ότι είναι και αυτά και για ένα ωραίο ποντικάκι αυτό. Δείτε το λιγάκι. Θα πλέξουμε λοιπόν εδώ, όπως θα δείτε και στο βίντεο με τα αμιγκουρούμι. Είναι η ίδια λογική, όπως είπαμε στα κουκλάκια αμιγκουρούμι. Είναι με το μαγικό κύκλο που ξεκινάμε πάντα και αρχίζουμε και κάνουμε αυτό που χρειαζόμαστε. Ακόμα και τα ωραία αυτά οι χαβλιόδοντες στα δοντάκια ξεκινάνε με μαγικό κύκλο. Όπως είπα, θα σας ξεκινήσω με τα χαβλιόδοντες και άντε θα σας δείξω και λίγο για τα αυτάκια. Φυσικά να σας πω ότι υπάρχουν οδηγίες. Έχουμε πει ότι αυτά τα κουκλάκια, τα αυτάκια, οι μυτούλες είναι καλό να τις έχουμε γραπτά για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ξεκινάμε με το μαγικό κύκλο. Βάζουμε νήμα εδώ. Εδώ. Πλέκετε με τεσάρι. Αν νιώθετε ανασφάλεια, μπορεί να πάρετε και το 3,5 για αυτά τα κομμάτια της τσάντας, ναι. Λοιπόν, στερεώνουμε το πρώτο και βάζουμε 6 άριχτα μέσα στον κύκλο μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάντα ένα μάρκερ κοντά σας, θα το φέρω και εγώ τώρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Το νήμα μας. Το βλέπουμε. Τραβάμε. Και έκλεισε ο μαγικός μας κύκλος. Και πάμε τώρα να κάνουμε τα ανοίγματα στη δεύτερη σειρά για τα δοντάκια μας. Η επόμενη σειρά είναι 1 άριχτο, 1 άριχτο, 2 άριχτα, που σημαίνει τα 6 φυλάκια θα γίνουν 8. Βάζουμε 1 άριχτο εδώ. Σας βάλω και το πρώτο μάρκερ, εσείς θα ακολουθήσετε ακριβώς. Δεν είναι πολύ εύκολο το δοντάκι γιατί δεν έχει πάρα πολλά φυλάκια ώστε να μπερδευτείτε. Τα μετράτε με τη μία. Θέλουμε λοιπόν τα 6 να γίνουν 8. Θα πάμε λοιπόν 1 άριχτο, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Εδώ θα βάλουμε 2. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο. 1 άριχτο στο επόμενο. Και 2 άριχτα εδώ. 1, 1, 2. Θα γίνουν 8. Θα συνεχίσουμε έτσι μέχρι τη 10η σειρά. 10 σειρούλες θα πλέξουμε. Έβαλα 1, 2. Έχουμε 8 λοιπόν θυλάκια. Συνεχίζουμε έτσι λοιπόν μέχρι 10 σειρές και πάμε κυκλικά για να δημιουργήσουμε το ωραίο μας το δοντάκι. Δεν έχει άλλα ανοίγματα, δεν έχει τίποτα. 1 άριχτο για 10 σειρές ακόμα. Ή όσο μακριά θέλετε εσείς να τα κάνετε τα δοντάκια ή πιο κοντά. Βλέπετε θα αρχίσει να γυρνάει το πλεκτό μου και να δημιουργείτε σιγά σιγά το δοντάκι. Γενικά μπορείτε να το κάνετε και γέμισμα το δοντάκι. Αν θέλετε να του βάλετε γέμιση, αυτή την εσωτερική που έχουμε για τα αμιγκουρούμι, θα σας το δείξω κιόλας να το δείτε. Βλέπετε που αρχίζει και σχηματίζεται. Αν συνεχίζω έτσι λοιπόν για 10 σειρές, θα έχω δημιουργήσει αυτό το ωραίο δοντάκι. Κοιτάξτε το. Αν με ρωτήσετε, εγώ δεν τα γέμισα. Βλέπετε είναι πολύ σκληρό, δεν έχει θέμα. Αλλά αν θέλετε μπορείτε να βάλετε λίγο γέμιση μέσα. Αυτή που βάζουμε για τα μαξιλάρια, αυτή που βάζουμε στα κουκλάκια. Λοιπόν, θα τα αφήσω στην άκρη και θέλω να ξεκινήσουμε λίγο τα αυτάκια. Αλλά τα αυτάκια θα μου πάρετε οδηγίες. Εντάξει, δεν γίνεται διαφορετικά. Ανοίγω ένα γκρι ακόμα ωραίο αμιγκουρούμι. Δείτε το λιγάκι ζουμερό, στρουμπουλό, φρέσκο και ωραίο. Λοιπόν, πάμε λιγάκι. Όπως είπαμε, αυτά τα δύο κομμάτια, αυτάκια και δοντάκια, αν θέλετε κάντε το και με μικρότερο βελονάκι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάλι μαγικός κύκλος. Κάνουμε ένα ωραίο αυτάκι, έχει ξεκινήσει από εδώ όπως καταλαβαίνετε. Αυτό εδώ θα κάνουμε, που απλά εμείς το έχουμε φτιάξει σε αυτή τη μορφή για να μοιάζει για το ελεφαντάκι. Θα έχετε μπροστά στις οδηγίες, εγώ τις έχω αυτή τη στιγμή σε ένα απλό χαρτί. Δεν το έχω ακόμα φτιάξει για σας, θα το βάλω εδώ για να μπορώ να βλέπω τις σειρές, γιατί αλλιώς δεν γίνεται δουλειά. Λοιπόν, ξεκινάμε και βάζουμε πάλι 6 μέσα στο μαγικό κύκλο. Πάμε να τον δούμε άλλη μια φορά το μαγικό κύκλο, παίρνουμε νήμα, έλα πιο αργά να το δείτε.
βάζω το νήμα εδώ. Παίρνω το νήμα εδώ. Δημιουργώ αυτό εδώ το θυλάκι, τον κύκλο, τον κάνω όσο μεγαλύτερο μπορώ. Κλειδώνω με το πρώτο βουβό και πάω και βάζω 6 άριχτα μέσα στο κύκλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, και με το μαγικό τρόπο, είναι και ο λόγος που λέγεται μαγικός κύκλος, τραβάμε εδώ και δημιουργούμε αυτό εδώ το ωραίο κλειστό πρώτη σειρά, την κυκλική μας, που έχει 6 θυλάκια, αν θυμάστε. Εμείς αυτή τη στιγμή τα 6 να τα κάνουμε 12. Τι σημαίνει αυτό? 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Βάζουμε αυξήσεις λοιπόν. Τα 6 θα τα κάνουμε 12. Είναι σχετικά ο κλασικός τρόπος που ξεκινάνε όλα τα κεφαλάκια για τα αμικουρούμι που θέλουν ανοίγματα και πρέπει να γίνουν λίγο στρογγυλά. 2 άριχτα λοιπόν. Ας βάλω και το market, μην ξεχνιέμαι και ας ξέρω τι κάνω. Εσείς το ίδιο μπορεί να μπερδευτείτε. Λοιπόν, 2, 2, εδώ θα το βάλουμε. 12 πρέπει να έχω, θα τα μετρήσω και στο τέλος, κορίτσια. Λοιπόν, έχει ένα μικρό κολπάκι μόνο το αυτή, εγώ θα σας πλέξω λίγο ακόμα, απλά για να σας βοηθήσω και να το καταλάβετε. Τα 12 μετά πρέπει να γίνουν 18. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η λογική είναι ότι για να γίνουν τα 12-18 θα πάμε να βάλουμε 1, 2, 1, 2. Τι κάνουμε τώρα? Θα βάλουμε αυξήσεις μέχρι την 6η σειρά, σε αυτό εδώ το σημείο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, έχουμε βάλει τις αυξήσεις. Από εκεί και πέρα πλέκουμε την 7η μέχρι τη 12η χωρίς αυξήσεις. 7η έως 12η λοιπόν. Και στις τελευταίες 2 σειρές κάνουμε μειώσεις μέχρι να φτάσουμε 24 θυλάκια την τελευταία. 2 σειρές μειώσεις μόνο για να γίνει λίγο πιο στενό. Με τον τρόπο που είδαμε και στην τσάντα. Θα πάρετε τις οδηγίες και είμαι σίγουρη θα το βγάλετε φανταστικό. Με αυτόν τον τρόπο γίνονται αυτού του είδους τα αυτάκια. Εντάξει. Άρα έχουμε 6 σειρές με αυξήσεις. Μαγικός κύκλος, 6 σειρές με αυξήσεις. 7η έως 12η χωρίς αυξήσεις. Πλέκουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Οι τελευταίες 2 σειρές που είναι με μειώσεις για να μαζέψει λίγο το κλείσιμο εδώ του αυτιού και να μαζέψει να κάνει αυτό. Εύκολο είναι. Έλα. Και πανέμορφο και κουκλάκι και ζωγραφιστό θα είναι κουκλάκι. Μ' αρέσει τρελά. Τι μένει τώρα, κόρη? Τι μένει τώρα για να το κρατήσουμε αυτό το ωραίο? Λοιπόν, πάμε στα ματάκια μας. Τα ματάκια είναι με το νήμα το λίγο το μαύρο, πάλι αμιγκουρούμι, που σας έχουμε βάλει μέσα για να μην παίρνει το ολόκληρη μπομπινίτσα. Και θα πάτε και είναι απλή ραπτική. Θα πάρετε τη βελόνα μπετονιά ή μια μεταλλική αν έχετε, δεν έχει καμία σημασία εδώ. Θα βάλετε νήμα, θα κόψετε ένα κομμάτι ωραίο και πριν βάλετε τη φόδρα στο καπάκι, θα κόψω λίγο εγώ, βλέπετε εδώ που έχει φόδρα το καπάκι. Λοιπόν, πριν βάλετε λοιπόν τη φόδρα, θα πάρετε και θα μου κάνετε ριζοβελονιά. Θα περάσετε από μέσα, θα βγείτε και θα το κάνετε ραφτό όσο θέλετε. Θα στερεώσετε από μέσα την κλωστούλα και το ματάκι είναι έτοιμο. Δεν μου άρεσε στα παιδικά σακίδια να πάω να βάλω πλαστικό ματάκι. Ξέρετε ότι έχουμε όλα τα αξεσουάρα αμιγκουρούμι, πλαστικό, σιλικόνης ματάκι, ό,τι χρειάζεστε, αλλά είναι πιο ωραίο, είναι πιο φυσικό. Πιο πολύ στο 3 χρονών και 4 χρονών παιδάκι. Λοιπόν, τι μας έχει μείνει? Βάζουμε φόδρα εδώ στο κομμάτι. Θα πάρετε πατρόν, ένα ίσιο κομμάτι είναι. Και τι μας μένει τώρα, κορίτσια μου, τι μας μένει? Λοιπόν, καταρχήν μας μένει να ράψουμε τα αυτάκια και τα δοντάκια επάνω στο καπάκι. Τι κάνουμε όμως? Πρώτα το περιμετρικό άριχτο, όπως βλέπετε εδώ.
όπως έχουμε μάθει σε όλα τα πλεκτά που είναι ευθεία κομμάτια, και να σας δώσω το κομμάτι που το μισοτελειώσαμε να δείτε τι εννοώ. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο, που δεν έχει τελειώσει ακόμα, εδώ, δεν έχει γίνει το περιμετρικό, θα γίνει πρώτα το περιμετρικό και το σημείο που ράβουμε τα αυτάκια είναι το σημείο που κάναμε εδώ τις αυξήσεις. Βλέπετε? Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Ράβουμε τη βελόνα μπετονιά όπως ακριβώς σας δείχνω και στο βίντεο με τα κουκλάκια αμιγκουρούμι. Με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε, με τη βελόνα μπετονιά, εδώ είναι τα αυτάκια. Τώρα, τα δοντάκια έχουμε εδώ σε αυτό το σημείο που αφήσαμε τα δύο άρεχτα, που δεν μπλέξαμε στην αρχή. Θυμάστε τα 12 που τα κάναμε 8. Έχει γίνει για αυτό το σκοπό. Για να μπουν τα ωραία τα δοντάκια σε αυτό το σημείο. Να τους, ήδη φτιάχτηκε. Ήδη ομορφαίνει το αγόρι μου. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τα ράβουμε. Το επόμενο βήμα θα είναι να βάλουμε τη φόδρα. Πρώτα λοιπόν ράβουμε τα αυτάκια, βάζουμε τα δοντάκια τους χαβλιόδοντες και μετά βάζουμε τη φόδρα. Το καπάκι ράβεται σε αυτό εδώ το σημείο. Δείτε το λίγο για να το καταλάβετε, όπως έχουμε δει σε πολλά βίντεο. Πάλι με το ίδιο το νήμα, με τη βελόνα μπετονιά, παίρνουμε 1, 2, 3 σειρές πιο κάτω από ό,τι τελειώνει το σώμα της τσάντας για να γυρνάει ωραία. Τώρα, το υπόλοιπο είναι εύκολο. Όπως δείτε στα σακίδια τα βίντεο, έχουμε ράψει εδώ τα πλάτης, έχουν ένα μεταλλικό κρικάκι σταθερό ώστε να μην ανοίξει, να μην χαλάσει. Εσείς το ράβετε πάλι, πριν ράψετε τη φόδρα φυσικά μέσα και ράβουμε και στο κάτω σημείο εδώ του καλαθιού μας. Τώρα, αν θέλετε μπορεί να βάλετε, όπως σας είπα και στην αρχή, ένα μαγνητάκι, μπορεί να του βάλετε ένα κορδονάκι να σουρώνει. Όλα αυτά όμως δεν είναι απαραίτητα, εσείς θα αποφασίσετε και εξαρτάται και από την ηλικία που είναι το παιδάκι, αν είναι 3 χρονών μωράκι, αν είναι πιο μεγάλο μωράκι, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Ήταν, κορίτσια, το ελεφαντάκι της Handybrand. Έχουμε χαρεί πολύ με αυτά τα σακίδια, ειλικρινά. Ζητήστε μας τις οδηγίες και για το καπάκι και για την αγελαδίτσα. Είναι και τα δύο σε kit, δείτε τα link από κάτω. Σε πολύ ωραίους χρωματισμούς. Τον έχουμε κάνει και γκρι με ροζ αυτό τον όμορφο εδώ που βλέπετε. Είμαι η Κατερίνα. Θα μου κάνετε τώρα εγγραφή εδώ στο κανάλι. Τώρα, δεν θα με αφήσετε μόνη μου. Ναι, εκεί εγγραφή. Δείτε τα link από κάτω με όλα τα kit και όλα τα υλικά της Handybrand και ό,τι χρειαστείτε, εμείς είμαστε εδώ γιατί σας αγαπάμε πολύ πολύ. Σας φιλώ, κορίτσια μου. Γεια σας.